και μαζί. Η κουλτούρα είναι αληθεία, κουτσοβολιά και βία. Να έχουν να συζητάνε εδώ σχολή στα καφενεία. Αδέρφια μου στο εξωτερικό, που ρωτάνε άμα είναι εντάξει και άμα έχω να πω. Μη ρωτάς τι κάνω γιατί σου το είπα μόλις. Ξέρνω το κουφάλι μου μες στις μεγαλοπόλεις. Εδώ οι ανθρώποι περπατάνε σκυφτοί. Πέτα μην σου πιάσει βροχή. Και αυτά μ' αγαπάνε, το ξέρω καλά και στην εποχή. Εδώ εντάξει γυρίζω τους λόγους ένα μεταξύ. Θέλω να μείνω ασφαλής. Μένω αληθινός. Μπορεί να μην είμαι χαρούμενος όμως καθές. Έμεχασα τον εαυτό μου, σφύρω στο δωμάτιο. Δεν θέλω να δω τη ζωή να κυλάει μονάχα το παραθυρό μου. Είμαι εκεί έξω, όπως και εσύ. Το ζούμε μαζί, πες μου τι θες. Κάνε ξεχνά τον εαυτό μου, κλεισμένο στο δωμάτιο. Δεν θέλω να δω τη ζωή να κυλάει μονάχα το παραθυρό μου. Είμαι εκεί έξω, όπως και εσύ. Το ζούμε μαζί, πες μου τι θες. Κράσουνε ποτέ, εθνημένα μάτια πίσω απ' τα φημέ. Λάτι μου καμπούρα, βάλα την κουλτούρα. Από το μήλο στο καφτατζόμπλε και το Σαντάμ. Από ποτέ ήτανε το ροκ, τώρα πουλάει τις νύχτες με πιο απέρπευτους αλήτες και σπαθιά. Λένε πως η θέα εδώ έχει κάτι τόσο όμορφο. Όταν δεν έχει σύννεφα, χωρίς να δεις τον όλυθο. Χάσεις το παιδί σου σε ένα πάρτι διπόδιο και η του σαμάρια. Λες δεν σου καίγεται καρφί, Ό,τι είναι, είναι. λες πως έτσι είναι η ζωή. Ό,τι είναι, είναι. Όταν πληγώσεις όσους ξέρεις κι είσαι εσύ αυτός που θες. Θέλω πάλι να μου λες Ό,τι είναι, είναι. τα προβλήματα εδώ λύνονται με τράβαλα. Με φορτωμένα μέσα και η κάβαλα. Γι' αυτό να έχεις το νου στις στροφές. Πούσου με τα μάτια του μέτρου. Ήτανε σίγουρος που το μέτρο. Δεν συγχωρούνται τα πλάτα. Αδέρφια μου σου σε κάποια φιέρο. What guys? What happened? Πάμε! Η σχέση μου πάντα με το κιλό. Έχει έναν όρο αγάπη από νάιλο. Κάθομαι με το ταχθέλεπτο. Αντίστροφα ποτέ θα πάω στο διάολο. Δεν έχουμε ποτέ σταμάτημο. Το χαμημένο πάτησε το κι άλλο. Σαλούκα από το Σαν Πάολο. Σαλούκα από το Σαν Πάολο. Όταν είπα μπαίνω πήγα με τα μπούνια. Πρώτα τα πνευμόνα μετά τα ρουθούνια. Τύλιξε το κάπα κάτω σαν τη μούνια. Αρβάδιάζει σαν καλοκού. Σπάει κόμπλες είναι σαν τη ζώτη. Σπάει μήκους λες. Είναι μαύρη τρύπα δεν νιώθει κάτι. Σαν τον άστρονα. Σαβάρτης για το δικαστήριο ποινητός. Για τους έξοδους σαν το Matrix. Είναι εδώ στο αναρχικό. Ούτε ένας όρος ούτε κανόνας. Ξέσπασε στο περιπολικό. Η μαζί θα είσαι. Ούτε ένα συγγνώμη ευχαριστώ. Όταν το αίμα κυλάζει ζω. Από τις λάκες παραδεισώ. Το πώς με εμπλήθει κανέναν. Ό,τι έχουμε είμαστε εμείς. Δεν μας εμπλήθηκε ποτέ κανείς. Το πώς με φοβήθη κανέναν. Για όσους δεν πρόλαβα να γεράσουν. Ποτέ στο παιδί μου μικρόφωνα λέτε και μπάλα. Όσο για μας, δεν ξέραμε κάτι καλύτερο. Και θα ζούσαμε απ' όλα αυτά. Είτε νυχτέρι σε κάποιο περίπτερο. Όλοι δουλεύουμε για ένα κομμάτι κι ας το εννοούμε. Εγώ εμπολιούσα ψηλό συνοζόρο με μια πατάνα και 3 σπαθιά. Νέα ντρόγκα στην πιάτσα. Το κουμπί ο ραπ στα 2 γαλάτα. Πως δεν κόβω ποτέ και μαζεύω ψηλά από το πάτωμα. Δεν μου φτάνουνε 12 βήματα κι ας έχω το πρώτο. Σαν κάρφωμα. Κι από αυτό ζούγκλα αυτή σε θύμα. Ο μόνος καλός εθισμός που γνωρίζουν ώρα πέρα από την Αθήνα. Μας έχουνε εδώ για να κρίνουμε. Μας έχουνε να ματώνουμε, πανηγυρίζουμε που επιβιώνουμε. Γι' αυτό και όλοι δηλώνουμε. Το πώς με εμπλήθη κανένα. Ό,τι έχουμε είμαστε εμείς, δεν μας εμπλήθηκε ποτέ κανείς. Το λοιπόν είχα να πληρωθώ. Αέρα μόνο Μύκονος στο κάρι. Μες στην πισίνα κιλό. Την πήρα της έκοψα το μπουκάρι. Μου λέει μωρό που θα τρελαθώ. Βγαίνω τη μέρα τη νύχτα πάλι. Πίνω τη βόλκα με πορτοκάλι. Και με το γάρο μισό. Θα πάμε στο διάολο και πίσω πάλι. Παρασιτώ. Δώνω τα πόδια μου στην Εκάλη. Σε με σαλόνι σαν γήπεδο. Είναι σαν τώρα. Και πάλι κάπου σηκώνει τι κάνει. Σε ένα λεπτό να σου χαμογελάνε. Ήθος την πέσουνε στραβό κι πάνε. Είναι σαν κάπου κι πολύ κάπου της κόλλη. Με τον εξαποτώ. Εγώ δεν θέλω με ροκάματο, εγώ θέλω να ραπάρω. Να βάλω που τα κρύβουνε να πάω να τις τα πάρω. Τώρα που είναι κάνει, στο στόμα μου η κάνει. Έρχεται το ντουμάνι, δεν τα απολαμβάνει. Αγόρι με το φράτη, το μποκάνι με μελάνι. Το κάνει μόλι κάνει, λένε ο μάγκας τι κάνει. Με ένα 20 μετράω. Θόρυβος, σε μικρή για μας κολλημένες σκόνες. Αλλά εδώ δεν ήτανε ποτέ. Πίνουμε το καφέ μας κατά κόφτα. Έχουμε κλέφτες και χρήστες. Εκτός πιστολάβες, να δαρρυνώ πετά που γίναν μάμες και πατέρες.
διαβόλου. Μας αφήσαν να πνιγούμε στα βαθιά και φυσικά Γίναμε χειρότερη γενιά. έχουν δυο γάτες, ένα μαξιλάρι. Έχουν εμάσταση στο καναπέ. Τους φραγμούς και στο πάρει. Μπορεί να κρίνει. Θέλω μπροστά και δεν λύνει. Θέλει να γυρίσω ελληνική 2 φορές και πιστεύει ότι είναι εξωγή. Το αγόρι το ρωτάει, γιατί νιώθει το άνθρωπος τους γίνεται εμπόδιο. Του αρέσει και καλά να μιλάει για αυτά τα 30 με στο καφτατσόγλιο. Έλιο Φέντερ, Crazy Stender, 20 έμψες πράλες. να πανηθέντε. Το κορίτσι προτιμάει τη μαγεία. Ξεπέρασε τις κρίσεις της χώρης και μία. Το αγόρι φοβάται το θάνατο, φοβάται το τέλος, φοβάται την ανεκαρδία. Σπίτι να την περιμένει. Το αγόρι με άλλος αλλιώτικα και κάτω από αυτά δεν θα καταλαβαίνει. Το αγόρι προτιμάει τις ιδέες. Το κορίτσι αγαπάει τα βρένα. Το αγόρι αγαπάει τις γελές. Έτσι περνάνε οι μέρες και οι νύχτες τους με διαφωνίες και με αγκάλιες. Ότι καλά της τα σπίτα και λόγια. Τους εκκλεισμούς τους ακρογιάλιες. Που είναι του βουλγάρι την αντιλόγια. Κατά από τα άστρα. Το κορίτσι δεν φοβάται τα αεροπλάνα πια. Τα τρένα της φέρνουν εδάφια. Τίποτα συγκλονιστικό. Άλλη μια ιστορία. Δεν θυμάμαι μα ποτέ δεν ξεχνάω. Στη γρήγορη λωρίδα κασάω. Δυο μάτια με προσέχουν που πάω. Στην πίσω θέση να τα μετράω. Μπορείς να γελάσεις το σύστημα, όμως οι δρόμοι ποτέ δεν ξεχνάνε. Τα φιλιά και λαϊτάνε, οι ρουφιάνοι μιλάνε. Μπορείς να γελάσεις το σύστημα, όμως οι δρόμοι ποτέ δεν ξεχνάνε. Ο κόσμος παράζει και εσύ το πιολί το εγώ σου. Μέσα πήρε σου μάτι βλέπω τώρα ένα νέο χιονιά. Η καρδιά σου θα μπορεί και γίνεται ο νέος εχθρός σου. Πέτα του πρώτου τυχαία θα δεις. Στάσου μία στιγμή να μοναχείς, μονάχα τι έχει. Τι κοιτάς τις φιλιές σου, λες κι είσαι εσύ το θύμα της γης. Κάθε άνθρωπος έχει ένα βάσανο που δεν αντέχει. Φύγε απ' το παλιό εαυτό σου, φύγε. Αυτός είναι ο εχθρός σου τώρα. Φύγε μακριά του, φύγε. Κάπου πήρα όλοι μας σαν το χώρο. Μια σπίτι ιστορία, μα δεν την έγραψα εγώ. Μα δεν μπορώ μακριά μου, εγώ τα βράδια μου ξημέρωνα κι αυτό το χαρώ. Φύγε απ' το παλιό εαυτό σου, φύγε. Αυτός είναι ο εχθρός σου τώρα. Φύγε μακριά του, φύγε. Πώς θα τρέχεις να βλέπεις νιώθεις ανάποδα και βοηθούν στο λόγο να πας. Πρες τα μάτια μέσα το ξέρει να σε αγκαλιάς. Όσοι δεν κάνεις το αναπάρεις. Ένας σύντροφος από το πρωί μας λέει καλημέρα. Ό,τι μπορεί να σε στα χέρια. Η καρδούλα σου. Απ' το παλιό εαυτό σου, φύγε. Αυτός είναι ο εχθρός σου τώρα. Φύγε μακριά του, φύγε. Φύγε απ' το παλιό εαυτό σου, φύγε. Αυτός είναι ο εχθρός σου τώρα. Φύγε μακριά του. Βολεύει τις μέρες, αν τώρα τις λέει προφασέλει. Δεν είμαι στο μυαλό μου τα μεσάνυχτα και στίχη του είναι μαύρη σαν λεφτά που τα λαβαίνει. Ζω για τα κίτρινα φώτα, μ' ανάβουνε τις νύχτες κάτω από τη Ρωμαϊκή. Για τις νεοταπέλες στην Εγνατία, από τα ξενοδοχεία που καμάνει μυστική. Από μικρό παιδί μου λέγανε, κάτι δεν πάει καλά.
Λένε πως τη χώρα μου έχει ήλιο. Το ξέρω γιατί με τραβάνε με χαπουτσάνα με βάτραχος. Μετά τις 4 για στέλνω δικόνες. Και έχω μεγάλος μόνο τις μικρές ώρες. Λες ειρήνες σου λιάχτα και φακή. Οι θερίδες μες στα μαύρα οτί. Όταν δεν μένουμε μόνοι, μας προσέχει το φεκάρι πάνω από το γεντή. Λες ειρήνες σου λιάχτα και φακή. Οι θερίδες μες στα μαύρα οτί. Λένε πως η χώρα μου θυμάται με θεωρεί φραωτή. Όταν δεν μένουμε μόνοι, μας προσέχει το φεκάρι πάνω από το γεντή. Λες ειρήνες σου λιάχτα και φακή. Οι θερίδες μες στα μαύρα οτί. Μετά τις 4 καστέλο δικόρες. Έχω μεγάλος μόνο τις μικρές ώρες. Λες ειρήνες σου λιάχτα και φακή. Νυχτερίδες μες στα μαύρα οτί. Τότε πες μας πολυκατοικίες. Δεν έχω τίποτα στον κόσμο σαν και εμένα. 30 χρόνια πέντε αποτυχίες. Το μυαλό μου είναι το μόνο που αξίζει. Τόσο ώρα και ενεργό που φωσφορίζει. Φοβούνται πως δεν θα έχω τι να πω. Έστω ο κόσμος σταμάτησε να γυρίζει. Δεν έχω τίποτα στον κόσμο σαν και εμένα. Τίποτα στον κόσμο σαν και εμένα. Ρώτησε τα αδέρφια μου ένα-ένα. Δεν έχω τίποτα στον κόσμο σαν και εμένα. Τίποτα στον κόσμο σαν κι αυτούς. Τίποτα στον κόσμο σαν κι αυτούς. Ξέρουνε τους λόγους σαν το σπίτι τους. Έμαθα σαν ξέρω τους καλύτερους. Ο πλανήτης επικτείνει το μέρος. Πως γίνεται και νιώθω ευλογημένος. PS4 στο νέο τσάρλι μου. Τώρα μάνα τρώω απ' τη μουσική μου. Πληρωμένοι όλοι οι λογαριασμοί μου. Θα πεθάνω δεν με νιώθουν οι δικοί μου. Όπως με κρίνω το ποιος θα με κρίνει. Είναι από τον δρόμο και στον δρόμο θα μείνει. Με φυλάει και μου λέει έχεις ευθύνη. Δεν έχω τίποτα στον κόσμο σαν εκείνη. Ελλάδα ευχαριστούμε για την έμπνευση. Και αρχίζουμε τους δρόμους σαν παρέλαση. 10 εκατομμύρια σαν και εμάς. Να ξυπνάνε να σου κλέβουνε το γκάζ. Προσευχόμαστε γι' αυτό σαν να πιστεύουμε. Ρώτησε το Sky μέσω στούντιο χορεύουμε. Κότσο μου λέγε σε σένα εμπιστεύομαι. Σου πάμε τα μοιραστούμε όταν τα καταφέρουμε. Κερδίζουμε σε αυτό σαν να είναι σπόρο. 23-10 φτάνουνε στο σπόρο. Ποτέ δεν ξεχνάμε. Ποτέ δεν ξεχνάμε. Λέμε η ζωή συνεχίζεται. Κι όμως ποτέ δεν ξεχνάμε. Πάλι όσοι μικροπίνες. Συναγερμίκες και ειρήνες. Στην γέφυρα υπάρχουν πλατίνες. Τα κλεισάνατε με είναι. Αφήνω τα φώτα να μένα τη νύχτα. Δεν σου πια από μένα τα ρεύματα είχα. Δεν περιμένω να πέσουν τα νίκια. Δεν θέλω να δω κατσαρίδες στο δίκτυο. Έχω έναν δρόμο, μια ευκαιρία και ένα μονοπάτι. Να μην κρατάνε μαχαίρια. Καλά παιδιά μας σοφότερο. Λέω μπορούσα θα το κάνω. Έχω τους δρόμους σαν X-Max. Άπρεγα τα μαύρα Air Max. Κάποτε τα θετικά μας γελούσανε με τα όνειρά μας. Θυμάσαι που στο αδερφούλη μια μέρα θα γίνουνε όλα δικά μας. Οι ράπες εδώ έχουν προσόντα. Κάτι νύχτες καυτές, τους φωνές. Τα παιδιά έξω από τα 24 δεν κοιμούνται ποτέ, κάνουν ράπ και δουλειές.